Είναι η φάση με τον Sheridan, είχε προηγηθεί και ένα πέναλτι το οποίο θα έπρεπε να είχε σφυριχτεί για τον Ερμή. Δεν πρόλαβα να την σχολιάσω εκ νέου την φάση και αυτό είναι το πέναλτι που δίνεται υπέρ του De Vincenti. Όπως είπαμε και στη διάρκεια της ζωντανής μετάδοσης, η παράβαση γίνεται με το γόνατο. Στην προσπάθεια του να πάρει την μπάλα ο Σαμάρασαν και δεν την βρίσκει, βρίσκει τον αντίπαλο στο γόνατο και τον ανατρέπει. Η εκτέλεση από τον De Vincenti δεν αφήνει περιθώρια στον Χρυσοστόμο παρά το γεγονός ότι έπεσε στην σωστή γωνία. Ο Χαραλαμπίδης χάνει μια ξεκάθαρη ευκαιρία, θα μπορούσε να είχε δώσει και στον De Vincenti. Ο Μαχράζε του στέρισε τη δυνατότητα να σκοράρει. Εδώ ο Sheridan αποφεύγει τον Ντεπίνα, δίνει στον Αλονεύτη, έτοιμο γκολ, δεν θα τα καταφέρει ο Στάσης Αλονεύτης. Εκπληκτική πάσα νομίζω ήταν από τον Χαραλαμπίδη τον Sheridan. Ωραίος ο τρόπος με τον οποίο αποφεύγει τον Ντεπίνα, δίνει στον Αλονεύτη, χάνει λίγο το κοντρόλ και αυτό ήταν ο λόγος νομίζω που χάνει στη συνέχεια και τον γκολ. Μεγάλη ευκαιρία με τον Οκά να συμβαδεύει μεν σωστά, να μην υπολογίζει ωστόσο ότι ο Πάτο θα πέσει στη γωνία, θα πλώσει τα χέρια και θα βγάλει ένα σχεδόν σίγουρο γκολ. Κοιτάξτε πού πήγαινε η μπάλα και πώς απογειώθηκε ο τερματοφύλακας του. Από ένα σούτ από τον Δημητρίου αμέσως μετά την είσοδο του στον αγωνιστικό χώρο. Παρολίγο αυτόν τον γκολ ο Καγά, ο οποίος στη συνέχεια το βάλε. Μια καλή σέντρα τον Αντωνιάδη, πολύ καλή στιγμή για το Αποέλ με τον Χαραλαμπίδη, απέκρουσε ο Χρυσοστόμου. Μάλιστα ο Ψεδιώτης αυτή την φάση δεν έδωσε κόρνερ, όμως βλέπετε ότι αλλάζει πορεία η μπάλα η οποία κατευθυνόταν στα δίκτυα. Ο Τακματζουμί σε μια γνώριμη κίνηση δεν θα τα καταφέρει, του ξεφεύγει η μπάλα, φεύγει ψηλά. Προσπάθεια εδώ με τον Ολιβέιρα, πέφτει ο Παπαθανασίου. Δεν φάνηκε να υπάρχει παράβαση. Ο Μαντούκα στη συνέχεια κόβει εκπληκτικά την μπάλα στον Σαντίνο, ο οποίος θα βρει τον Αλονεύτη απέναντι. Στέλνοντας την μπάλα στα δίχτυα, ο Κύπρος επιθετικός νομίζω ότι ξεκινά από την εκπληκτική πάσα του Μαντούκα. Τον μιμείται ο Σαντίνο στην συνέχεια. Σε ένα λεπτό να στη θέση τους προπονητές για... Ενώ όπως με ενημερώνει ο Άρης Κυριάκου, οι προπονητές κατευθύνονται προς την αίθουσα τύπου. Θα πρέπει να πάμε αμέσως σε διαφήμιση, παιδιά, και θα επανέλθουμε σε λίγο. Ό,τι χρωστάμε θα το δώσουμε στη συνέχεια. Του Αλονεύτη. Το αυτόν γκολ του Κακά στην συνέχεια. Η εκτέλεση από τον Αρίμι πράγματι πολύ καλή, αλλά ο Κακά ευνηδιάζει τον Πάρντο, ο οποίος βγαίνει και δεν παίρνει μπάλα. Έτσι πήρε μια νέα τροπή το παιχνίδι προς το τέλος, με τον Ερμή να ψάχνει το κέρδος. Αυτή είναι η καλύτερη στιγμή μετά την επίτευξη του τέρματος του Ερμή με το γεμάτο, το δυνατό σούτ από τον Ταραλίδη.